χωριστήκαμε σε ομάδες και μοιράσαμε από 1 ή 2 λέξεις σε κάθε ομάδα. Τις ερμηνείες που βρήκαμε τις αντιγράψαμε σε ένα έγγραφο κειμένου και στη συνέχεια κάναμε αλλαγές όπου χρειάζονταν. Μας, το λεξικό όρων, ενδεικτικά σας δείχνουμε. Διάβασε. Chat είναι επικοινωνία σε πραγματικό χρόνο μεταξύ δύο χρηστών μέσω του υπολογιστή. Μόλις έχει ξεκινήσει μια συνομιλία, ο χρήστης μπορεί να εισάγει κείμενο πληκτρολογώντας το πληκτρολόγιο και το καταχωρημένο κείμενο θα εμφανιστεί στην οθόνη του άλλου χρήστη. Τα περισσότερα διαδίκτυα και υπηρεσίες online προσφέρουν ένα τέτοιο σύστημα ομιλίας. Να σας πω, προτείνω για οικονομία χρόνου να μην διαβάσω και τα υπόλοιπα αφού τα βλέπετε, μην τα διαβάσουμε. Τα βλέπετε νομίζω, έτσι, έχουμε βρει κάποιες λέξεις και πώς δουλέψαμε. Πήρατε μια εικόνα νομίζω, έτσι δεν είναι? Να πάμε κατευθείαν σε ερωτησούλες αν έχετε στα παιδιά για να προλάβουμε και να έχουμε λίγο περιθώριο και μετά, άμα είναι κάτι. Να περάσουμε σε ερωτήσεις. Ωραία, αν θέλουν κάτι οι μαθητές του Δευτέρου να ρωτήσουν τους δικούς μας και μπορούμε να απαντήσουμε, να απαντήσουμε. Δεν θα απαντήσουμε. Για την επόμενη, παιδιά. Πώς θα απαντήσει, γεράκι εμείς, έτσι. Ναι, ναι. Τι είναι το πρόγραμμα της επιφάνειας εργασίας? Είναι ένα πρόγραμμα που δείχνει. Είναι ένα πρόγραμμα που δείχνει την επιφάνεια εργασίας. Δηλαδή, βιντεοσκοπεί την επιφάνεια εργασίας και μπορείτε να τη βλέπετε εσείς. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Είναι βασικά. Θέλετε να συμπληρώσουμε, να συμπληρώσει και ακόμα ένας μια απάντηση από εμάς? Ας πείτε ακόμα ένας άμα θέλει. Έλα Χρήστο. Είναι ένα πρόγραμμα στο οποίο μπορείτε να δείτε την επιφάνεια εργασίας και τις κινήσεις που ακολουθήσαμε για μια σελίδα. Για να κάνουμε κάτι. Για να κάνουμε κάτι. Άλλη ερώτηση, υπάρχει άλλη ερώτηση? Ωραία, με την αρχή της χρονιάς αρχίσαμε μια πολύ δημιουργική σχολική χρονιά και επιλέξαμε ένα θέμα, την ασφάλεια στο διαδίκτυο, που μας ακολουθεί σε όλα τα χρόνια, στα όλα τα 6 χρόνια που είμαστε εδώ. Και έτσι στην αρχή πήγαμε σε διάφορα site, επισκεφτήκαμε τον κύριο Σφακιανάκη και κάναμε πολλά άλλα εγκυκλοπαιδικά πράγματα. Ο μαθητής Μάρα για την ομιλία που παρακολουθήσαμε. Το χειμώνα επισκεφτήκαμε το κινηματογράφο Απόλλωνα για να παρακολουθήσουμε ζωντανά την ομιλία του πρώην αξιωματικού δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος, κύριος Μανώλης Φακιανάκης. Η ομιλία του είχε μεγάλη θεματολογία. Αρχικά μας τόνισε πως ο όρος διαδίκτυο στην Ελλάδα κακώς έχει δαιμονοποιηθεί, αφού το 98% επηρεάζεται θετικά, ενώ μόνο το 2% επηρεάζεται αρνητικά. Δογματική ήταν η φράση του Επίσκοπου Αμβρόσιου πως το διαδίκτυο είναι ένα μαχαίρι, καθώς κόβει αντικείμενα που επιθυμούμε, αλλά δεν είναι αυθύτερο να το πούμε. Ο κ. Φακιανάκης υπογράμμισε τον εθισμό που παρουσιάζουν οι νέοι απέναντι σε διαδικτυακά παιχνίδια και άλλα, λέγοντας πως η Ελλάδα κατέχει ειδικό ρεκόρ στα πλαίσια της Ευρώπης. Μιλώντας για πολλά δυσάρεστα γεγονότα που αφορούν την νεολαία, που εμπιστεύτηκε αγνώστους, που συνομιλούσε μαζί τους μέσω chat. Φυσικά δεν ήταν αθώος συνομιλητής συνομιλίκων. Ένα λεπτό.
Ο κύριος Πεκενάκης είπε με περηφάνεια: «Ευτυχώς έχουμε καταφέρει να είμαστε μπροστά από τους κακούς». Επίσης, μας παρότρινε να έχουμε δικό μας προφίλ στο Facebook άνω την ηλικία των 13 ετών. Επισκεφτήκαμε το site www.safety.gr. Ένα λεπτάκι να κάνουμε το διαμερισμό. Θύμισέ μου, Κώστα. Πάνω στο χ, Πάνω στις επαφές. Το διαμερισμό πάνω. Μας ακούτε? Ναι, σας ακούμε, ναι. Θύμισέ μου το διαμερισμό, πώς το κάνουμε. Πάνω στις επαφές πρέπει να εμφανίσετε κάπου τις επαφές. Έχει ένα βελάκι με κάτι γραμμούλες. Ένα κουμπάκι στρογγυλό με κάτι γραμμούλες. Ναι. Δεξί κλικ πάνω στη δική μας την επαφή σε εμάς. Ναι, ένα λεπτά. Διαμερισμό. Εντάξει, βλέπετε. Κύριε, κάτι πλάτσες μπορώ να Ωραία. Μείνει στο σελίδα, θα σας δείξουμε. Ένα λεπτό, σε λίγο να φορτώσει, φαίνεται η οθόνη μας. Σούπερ. Εδώ η σελίδα φαίνεται. Ναι. Όχι εδώ. Τώρα. Εκεί επιλέξαμε την κατηγορία των quiz, όπου υπήρχαν δύο. Το πρώτο quiz ήταν για μαθητές ηλικίας 7 έως 10 ετών και περιείχε εύκολες ερωτήσεις, όπως πού χρησιμεύει το τείχος προστασίας, πώς μπορούν να εξαπλωθούν οι ύλοι και άλλες ερωτήσεις για ανεπιθύμητο και άγνωστα μηνύματα που μπορούν να μας στείλουν. Το δεύτερο quiz ήταν για μαθητές ηλικίας 11 έως 14 ετών και περιείχε πιο δύσκολες ερωτήσεις, όπως ποιος είναι ο πιο ασφαλής τρόπος να λαμβάνετε ενημερώσεις του λειτουργικού σας συστήματος, σε ποιο βαθμό τα μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου χρησιμοποιούνται για τη διάδοση ιών υπολογιστών και άλλες. Συγγνώμη σε διακόπτω, νομίζω ότι φτάνει. Καταλάβατε ότι τα παιδιά ασχοληθήκαν με τα quiz εδώ αρκετά και τα παιδιά είχαν και την ιδέα να φτιάξουν quiz. Θα σας δείξουν στην πορεία με ποια εργαλεία το προσπαθήσαμε αυτό και θα συνεχίσουμε να το προσπαθούν κάποια παιδιά. Να μιλήσουν και οι τελευταίοι εδώ, η τελευταία ομάδα. Εδώ επιλέξαμε τη χώρα μας, Ελλάδα. Και είδαμε ότι χωρίζεται σε 4 θέματα: την ασφάλεια, την επικοινωνία, την ηλεκτρονική παρενόχληση και τη διασκέδαση. Κάθε από αυτά τα θέματα χωρίζεται στους χρυσούς κανόνες που τους διαβάσαμε με προσοχή. Έχει τα quiz, παιχνίδια και downloads που είναι wallpapers, όπως εδώ. Έχει δίκιο, θα ήθελες. Μπορώ να πω το wallpaper. Και μπορείτε έτσι. Ναι. Κυρίως ασχοληθήκαμε με το θέμα της επικοινωνίας, Ναι. Και μπορείτε από τους χρυσούς κανόνες να πάρετε και στις ιδέες για το λεξικό σας. Και όπως συνήθως, για να επικυρώσουμε τις γνώσεις μας, κάναμε και το quiz. Αυτά από μένα. Επόμενο. Λοιπόν, λίγο ησυχία παιδιά, για να ακολουθήσει τώρα όση ώρα μας έχει μείνει, να ανταλλάξουμε ιδέες για το πώς θα συνεχίσουμε από εδώ και πέρα και να μας κάνουν και αυτοί κάποιες ερωτήσεις. Εντάξει? Λοιπόν, θέλει να ρωτήσει κάτι ο μαθητής ο Σωτήρης. Να είναι όπως δόλια.
Σταματήστε όμως, Τι είναι το εντάξει. τείχος προστασίας? Κορίτσια, αν ακούσουμε τις ερωτήσεις. Φαινόμαστε κι εμείς. Έχετε ακούσει την ερώτηση που έκανε ο μαθητής? Έλα πιο κοντά να το ρωτήσεις. Τι είναι το τείχος προστασίας? Θέλει κάποιος να απαντήσει? Α, και να ξέρουμε. Ένα λεπτό να απαντήσει ερωτήσεις. Ωραία, Σαΐδ. Λίγο μετά θα είναι ένα προστατεύει μεταφορικά προστασίες που προστατεύει τον υπολογιστή μας από ιούς, κακόβουλα προγράμματα. Ένα λεπτό. Ωραία, Σαΐδ. Απαντήθηκε η ερώτηση ή θέλετε περισσότερο? Όχι, εντάξει, μια χαρά νομίζω είμαστε.